Μια από τις μεγαλύτερες γιορτές για την πόλη του Μεσολογγίου είναι το πανηγύρι του Άι Σιμεών. Γίνεται εδώ πέρα, στο μοναστήρι, ένα από τα πιο σημαντικά και ιδιαίτερα δρόμενα της περιοχής. Παραδοσιακό και τελετουργικό, αφού ενώνει μεσολογγίτες και επισκέπτες σε ένα παραδοσιακό γλέντι με καβαλαρέους, αρματωμένους, ζουρνάδες και νταούλια. Φτάσαμε! Έχει μουσική! Ωραία αδέρφια! Ωραία Ζερόμ! Κάθισε Ζερόμ να σου πούμε ένα τραγούδι. Έλα στην παρέα μας. Πάμε. Αυτό λοιπόν ήταν μεσολογγιτικό τραγούδι, Ζερόμ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχει υπάρξει τέτοια υποδοχή. Τι είναι αυτό το πανηγύρι του Άι Σιμιού, του Άι Σιμεών, τόσο σημαντικό ιστορικά, θρησκευτικά, και το γιορτάζετε 2 φορές το χρόνο, τόσο σημαντικό είναι αυτό δηλαδή εδώ? Το πανηγύρι του Άι Σιμιού είναι μια πολύ παλιά παράδοση, η οποία ξεκίνησε πριν την Επανάσταση, γιατί εδώ στον τόπο μας είχαμε κλέφτες, δεν είχαμε αρματολούς. Ήταν λοιπόν αυτοί επικηρυγμένοι και έπρεπε να ανταμώνουν με το λαό του Μεσολογγίου κάθε χρόνο. Έτσι λοιπόν δημιουργήσαν μία θρησκευτική εορτή χωρίς θρησκευτική βάση πραγματική, και ενώ υποτίθεται στα μάτια των Οθωμανών είχαν μια θρησκευτική γιορτή, στην πραγματικότητα ανταμώναν οι κλέφτες με τους Μεσολογγίτες, και αφού συζητούσαν τα θέματα που τους ενδιέφεραν, γιατί οι κλέφτες ήταν το στρατιωτικό σώμα των Μεσολογγιτών, μετά εκκλησιαζόντουσαν και γλεντάγανε, δημιουργώντας έτσι ένα θερμοκήπιο στο οποίο καλλιεργούσαν την ιδέα της λευτεριάς όποτε και αν αυτή ερχόταν, γιατί ήταν σίγουροι ότι θα έρθει. Τι σημαίνει το Μεσολόγγι σήμερα? Είναι ένας φάρος μιας υπέρβασης των ανθρωπίνων δυνατοτήτων υπέρ της αξιοπρέπειας και της ελευθερίας. Και όπως είπε κάποιος γέρος αγωνιστής μετά την έξοδο, όταν τον ρωτήσαν πόσοι χάθηκαν εκείνο το βράδυ, κανείς δεν χάθηκε. Άλλοι βαδίσανε στη γη και άλλοι στον ουρανό. Το πανηγύρι είναι μια παντομήμα. Είναι ένα λαϊκό αφηγηματικό, ένα λαϊκό αφηγηματικό δρόμενο, το οποίο προσπαθεί να δείξει σε εμάς τους νεότερους το τότε. Οι κλέφτες λοιπόν είχαν στέκια, όχι είχαν στέκια, είχαν λιμέρια στο βουνό. Έτσι λοιπόν κάθε παρέα που παρασταίνει ένα σώμα ατάκτων έχει ένα συγκεκριμένο σημείο στο μοναστήρι, το λιμέρι του. Γιάφκα δηλαδή. Γιάφκα. Μιλήσανε παιδιά, συνοηθούμε. Στα στέκια αυτά λοιπόν, Ζερόμ, γλεντάμε, τραγουδώντας και χορεύοντας. Αλλά μαζί με μας γλεντάνε και οι φίλοι μας. Και τραγουδάνε και χορεύουν. Αφού λοιπόν ήρθες και κάθισες, ξεκίνα το τραγούδι. Αυτός μου είπε να κάτσω. Ξεκίνα το τραγούδι. Σου λέω να τραγουδήσεις κιόλας. Εντάξει. Για είδε μωρέ κι αμάν
Για ειδέστε τον Αμαράντο. Για είδεστε τον Αμαράντο σε τη βούνα φυτρώνει καλέ. Φυτρώνει με κι αμανάμαν, φυτρώνει με στα δυσβάτα, φυτρώνει με στα δυσβάτα, στις πέτρες τα ριδάρια καλέ. Πρώτη φορά καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έπρεπε να κάνω λίγη πρόβα. Αν περάσεις και το τεστ του χορού, είσαι έτοιμος. Αυτό γίνεται στο πανηγύρι, αυτή είναι η ατμόσφαιρα. Αυτό είναι το πανηγύρι, αλλά δεν είναι τόσο φτωχό όσο το βιώνεις τώρα. Ναι. Στην πραγματικότητα, στο κανονικό πανηγύρι συμμετέχει όλη η πόλη. Εδώ είναι γεμάτο, η τάβλα είναι γεμάτη με πανηγυριστές και γύρω-γύρω κάθονται οι οικογένειές μας, οι φίλοι μας. Και σιγά σιγά το πνεύμα αυτό μεταδίδεται και προς τα έξω και προς τους έξω και τελικά όλοι τις πρωινές ώρες φτάνουμε σε μια εκστατική κατάσταση. Υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι τη χαρακτηρίζουν διονυσιακή. Και βέβαια αν λάβουμε υπόψη μας την αδιάσπαστη συνέχεια της πορείας του έθνους μας μέσα στους αιώνες, και ο διονυσιασμός δικό μας στοιχείο είναι. Βεβαίως. Να ρωτήσω λοιπόν και τους συντρόφους εδώ πέρα, τι κάνει κάποιον αησιμιώτη λοιπόν? Πρέπει να το θες, να το ζήσεις, όταν είναι ακούσματα που τα ακούμε από τα μικράτα μας. Μεγαλώνουμε με αυτό το πράγμα, με αυτό τον ήχο. Ναι. Οι δικοί μας συγγενείς, φίλοι, πατεράδες, θείοι συμμετείχαν. Μπήκαμε σε αυτό, το αγαπήσαμε. Αλλά το Μεσολόγγιο γενικά ανασένει ιστορία. Όλοι από τη στιγμή που ανασένει την ιστορία μάθαμε και να τιμούμε. Όλοι από τα μικρά παιδιά μέχρι τους πολύ μεγάλους συμμετέχουν στις γιορτές εξόδου. Το ίδιο είναι και στον Αησιμιό. Και πάθος φυσικά. Πάθος και φόρος τιμής, Φόρος τιμής. Όλοι έχουμε έναν πρόγονο που θα μπορούσαμε να πούμε ότι συμμετείχε, είτε κοντινό, είτε μακρινό, είτε και να μην υπάρχει, θα τον δημιουργήσουμε στη φαντασία μας για να πούμε θα τιμήσω έναν πρόγονο. Είναι και αυτό μέσα. Δεν είναι μόνο να διασκεδάσω, να πιω, να φάω, να κάνω παρέα με τους φίλους μου. Ενδόμηχα υπάρχει και αυτό. Ζερόμ, ναι. Μέχρι εδώ δεν έχεις κάνει τίποτα. Τώρα πάμε να χορέψουμε. Σηκωθείτε. Πάμε.
Oh,